Αυτός είμαι εγώ και αυτός είναι ο Ζαφ και σήμερα θα κλέψουμε ένα περίπτερο. Όχι, εντάξει. Δεν έπαθα Mr. Beast, ακόμα δεν ξεκίνησα το YouTube. Αλλά τέλος πάντων. Εγώ είμαι ο Σάλβα, αυτός είναι ο Ζαφ. Ο Super Mario δηλαδή. Αυτό είναι το μπλεγμένο μου μικρόφωνο από το Shane. Και έχω να πω ότι πριν μια εβδομάδα ακριβώς είχα ανεβάσει ένα short το οποίο έλεγε ότι ξεκινάω βίντεο στο YouTube μαζί με τον Ζαφ. Ναι, τέλος πάντων, το θέμα ποιο είναι? Ότι μάλλον έκανα κάτι λάθος στις ρυθμίσεις και έγινε made for kids. Ή απλά με περνάνε για παιδάκι. Δεν είμαι παιδάκι, είμαι 17, εντάξει, ηρεμία, άντε. Ναι, λοιπόν, το θέμα ποιο είναι? Ότι όντως ισχύουν αυτά. Ξεκινάω βίντεο στο YouTube, θα ανεβάζω κάποια τραγούδια μου. Ο Ζαφ στο δικό του κανάλι θα ανεβάζει βίντεο στο YouTube και κάποια DJ mixes, γιατί είναι DJ Zaf in the blog. Και αυτό. Subscribe, like, share, comment και τέτοια. Ξέρετε, τα ξέρετε από όλους τους YouTubers. Και τα λέμε σύντομα.